Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μουστακούλουρα με πετιμέζι. Πετιμέζι πλέον μπορείτε να βρείτε σε όλα τα σούπερ μάρκετ, έτσι. Και στα μανάβικα έχουν και στις λαϊκές παντού. Είναι πολύ εύκολη συνταγή, πεντανόστιμη για τον επαγγελματινό σας καφέ, θα το ευχαριστηθείτε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργο Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Θα σας δώσω τη συνταγή και σε κούπες και σε γραμμάρια για να την φτιάξετε όλοι και όλες. Σε ένα μπολ θα βάλω μία κούπα καλαμποκέλαιο 240 γραμμάρια, μία κούπα πετιμέζι 300 γραμμάρια, μισή κούπα μέλι 180 γραμμάρια. Θα βάλω μία τσιμπιά αλάτι, θα ανακατέψω λίγο, θέλουμε να διαλυθούν το πετιμέζι, το μέλι. Ωραία. Μία κουταλιά της σούπας κανέλα, είναι 10 γραμμάρια. Μία τσιμπιά γαρίφαλο, είναι 2 γραμμάρια. Μία κουταλιά της σούπας κακάο, είναι 15 γραμμάρια. Το κακάο το βάζουμε για χρώμα, έτσι, για να γίνει λίγο πιο σκούρο το μουστακούλουρό μας. Λοιπόν, ανακατεύω. Ωραία. Baking powder 20 γραμμάρια, 3 κουταλάκια του γλυκού. Μία κούπα πορτοκάλι χυμό με 1,5 κουταλιά σόδα. Ανακατεύω να φρίσει. Είναι σημαντικό να ανακατέψετε, να διαλυθεί καλά το μέλι και το πετιμέζι, να ενσωματωθούν δηλαδή τα υλικά του το πετιμέζι και το μέλι. Ωραία. Εδώ έχω αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Ανακατεύουμε καλά να ενσωματωθούν λίγο τα υλικά μας. Συνεχίζουμε. Όλα μου τα υλικά τα γράφω πάντα στην περιγραφή του βίντεο και στο πρώτο σχόλιο. Αν κάποιο υλικό το ξεχάσω μπορείτε να το βρείτε εκεί. Εντάξει, πάμε τώρα με το χέρι. Επίσης να ξέρετε ότι το αλεύρι πάντα το βάζουμε σταδιακά, δεν το βάζουμε όλο μαζί γιατί από μάρκα σε μάρκα διαφέρει και έχει μεγάλη διαφορά. Μερικές φορές πιάνει τα 100 και τα 150 γραμμάρια, έτσι. Ζυμώνουμε να ενσωματωθούν καλά τα υλικά μας. Ωραία. Το αλεύρι που έβαλα εγώ είναι 7 κούπες, είναι 1050 γραμμάρια, δηλαδή είναι 1 κιλό και 3 κουταλιές της σούπας. Και αν θέλετε προαιρετικά μπορείτε να βάλετε και σταφίδα μαύρη.
Πιστέψτε με, του πάει πάρα πολύ. Ωραία. Λοιπόν, αφήνουμε τώρα λίγο τη ζύμη μας να ξεκουραστεί ένα 20 λεπτό, 15-20 λεπτά, έτσι, για να μπορέσουν να δουλέψουν και τα διογκωτικά και να ξεκινήσουμε πλέον να ζυμώνουμε. Λοιπόν, έχουν περάσει 20 λεπτά, έχω κόψει μερίδες των 40 γραμμαρίων, μπορείτε να τα κάνετε λιγότερα αν θέλετε ή μεγαλύτερα, είναι ανάλογα στην κρίση σας, έτσι. Παίρνουμε ένα κομματάκι από τη ζύμη, του δίνουμε σχήμα μακρόστονο για να μπορούμε να το βουτάμε στον καφέ μας, στο σουσάμι, και το πρώτο μας είναι έτοιμο. Το βάζουμε σε ταψί με λαδόκολλα. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω άλλο ένα. Βλέπετε? Ακουμπάμε και το βάζουμε σε ταψί με τη λαδόκολλα. Προσέξτε τώρα. Όπως βλέπετε δεν τα έχω πατήσει, δεν τα έχω πιέσει, τα έχω αφήσει στη μορφή τους στη στρογγυλή. Αυτά στο ψήσιμο θα απλώσουν. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ αφήνω και απόσταση μεταξύ τους, οπότε πάω να συνεχίσω εγώ τώρα και να ψήσουμε. Ανάψτε το φούρνο σας 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω να προθερμανθεί. Τα κουλουράκια μου είναι έτοιμα, έτσι. Έχει προθερμανθεί ο φούρνος σε 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω, στη μέση η σχάρα στο φούρνο μας. Πάμε για ψήσιμο περίπου 25 λεπτά, μπορεί να σας πάρει λίγο παραπάνω, λίγο παρακάτω, είναι ανάλογα τη δύναμη του φούρνου σας. Τα μουστοκούλουρά μας είναι έτοιμα, έτσι, βλέπετε βγαίνουν αρκετά, είναι ένα σαφρός, έτσι, να τα φτιάξετε γιατί είναι πεντανόστιμα, είναι νηστίσιμα, οπότε μια χαρά. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις, και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!